Ο κουρκουμάς δεν είναι απλώς ένα μπαχαρικό. Είναι ένα από τα πιο αρχαία φυσικά δώρα που χρησιμοποίησε ποτέ ο άνθρωπος. Η ιστορία του ξεκινά πριν από περισσότερα από 4.000 χρόνια, στην αρχαία Ινδία. Εκεί ο κουρκουμάς δεν θεωρούνταν μόνο τροφή. Ήταν φάρμακο, σύμβολο και μέρος της καθημερινής ζωής. Στην Αγιουρβέδα, το παραδοσιακό Ινδικό σύστημα ιατρικής, χρησιμοποιούνταν για φλεγμονές, πληγές, προβλήματα πέψης και για τον καθαρισμό του σώματος. Ήταν τόσο σημαντικός που απέκτησε και πνευματικό ρόλο. Χρησιμοποιήθηκε σε τελετουργίες, σε γάμους και σε θρησκευτικές πρακτικές ως σύμβολο καθαρότητας, προστασίας και ζωτικής ενέργειας. Με τον καιρό, ο κουρκουμάς άρχισε να ταξιδεύει. Μέσα από τους αρχαίους δρόμους των μπαχαρικών, έφτασε στην Κίνα, στη Μέση Ανατολή και αργότερα στη Μεσόγειο. Στην Κίνα, η παραδοσιακή ιατρική τον χρησιμοποίησε για πόνους, φλεγμονές και για τη βελτίωση της κυκλοφορίας του αίματος. Στη Μέση Ανατολή και στην Ευρώπη του Μεσαίωνα, ο κουρκουμάς ήταν σπάνιος και πολύτιμος. Ήταν γνωστός ως Ινδικό σαφράν και χρησιμοποιήθηκε τόσο ως φάρμακο όσο και ως φυσική χρωστική. Λίγοι είχαν πρόσβαση σε αυτόν. Ήταν σημάδι γνώσης και κύρους. Και τότε κάτι αλλάζει. Στους νεότερους χρόνους, ο κουρκουμάς περνά από την παράδοση στην επιστήμη. Μπαίνει στα εργαστήρια, μελετάται από βοτανολόγους και επιστήμονες. Και εκεί αποκαλύπτεται το μυστικό του. Η ουσία που κάνει τον κουρκουμά τόσο ξεχωριστό λέγεται κουρκουμίνη. Η σύγχρονη έρευνα δείχνει ότι η κουρκουμίνη έχει ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Βοηθά τον οργανισμό να αντιμετωπίζει τη χρόνια φλεγμονή, η οποία συνδέεται με πολλά σύγχρονα προβλήματα υγείας. Παράλληλα, είναι ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό. Προστατεύει τα κύτταρα από τη φθορά και το οξυδωτικό στρες. Γι' αυτό και ο κουρκουμάς χρησιμοποιείται συχνά για την υποστήριξη των αρθρώσεων, των μειών και της γενικότερης ευεξίας. Παραδοσιακά, χρησιμοποιήθηκε και για την πέψη, για φούσκωμα, δυσπεψία και καλύτερη λειτουργία του εντέρου. Σήμερα γνωρίζουμε και κάτι ακόμα σημαντικό. Ο κουρκουμάς δεν απορροφάται εύκολα από μόνος του. Η απορρόφησή του αυξάνεται σημαντικά όταν συνδυάζεται με μαύρο πιπέρι και με λίπος, όπως το ελαιόλαδο. Κάτι που οι αρχαίοι, χωρίς επιστήμη, είχαν ήδη καταλάβει. Ο κουρκουμάς είναι ένα παράδειγμα του πώς η παραδοσιακή γνώση και η σύγχρονη επιστήμη συναντιούνται. Ένα απλό μπαχαρικό, με ιστορία χιλιάδων ετών, που συνεχίζει να μας δείχνει ότι η φύση είχε τις απαντήσεις πολύ πριν τις αναζητήσουμε στα εργαστήρια.